Στο προηγούμενο βίντεο εξέφρασα την αγανάκτησή μου για τα Windows, το πόσο ενοχλητικά έχουν γίνει και το γεγονός ότι πλέον δεν εμπνέουν κανένα είδος εμπιστοσύνης, ειδικά σε επαγγελματίες που χρειάζονται ένα σταθερό και αξιόπιστο περιβάλλον εργασίας. Και πολλοί σχολιάσατε ότι η Enterprise LTSE έκδοση των Windows μπορεί να είναι η λύση σε όλα αυτά. Εδώ όμως χρειάζεται μια σημαντική διευκρίνηση. Αν χρησιμοποιείτε την LTSE έκδοση χωρίς Volume Licensing συμβόλαιο από τη Microsoft, τότε η χρήση της δεν είναι νόμιμη. Η LTSE δεν διατίθεται ως απλή καταναλωτική άδεια, αλλά αποκλειστικά μέσω εταιρικού συμβολέου. Αν δεν υπάρχει αυτό το συμβόλαιο, τότε ουσιαστικά δεν έχετε νόμιμη άδεια χρήσης. Έχετε απλώς ένα κλειδί ενεργοποίησης. Για εταιρείες και επαγγελματίες αυτό μπορεί να έχει σοβαρές νομικές και οικονομικές επιπτώσεις. Τώρα προσωπικά δεν είμαι διατεθειμένος να πάρω τέτοιο ρίσκο και δεν θέλω να εγκαταστήσω custom Windows images που είναι closed source με ό,τι επιπλέον ρίσκο μπορεί να φέρουν. Όπως και δεν θέλω να μπω σε διαδικασία με τα debloating tools, γιατί απλά δεν έχεις εγγύηση ότι η Microsoft δεν θα αλλάξει κάτι με ένα επόμενο update. Αν εσείς θέλετε να ακολουθήσετε αυτό το δρόμο, ειδικά αν είστε ιδιώτες, προφανώς και μπορείτε να το κάνετε. Με δική σας ευθύνη. Δεν έχω καμία συμπάθεια για τη Microsoft σε αυτό το θέμα, γιατί η ίδια μας έβαλε σε αυτή τη διαδικασία. Το βασικό θέμα όμως δεν είναι αν μπορείς τελικά να συμμαζέψεις τα Windows με διάφορες πατέντες. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θα έπρεπε να βρίσκεσαι σε αυτή τη θέση για ένα πληρωμένο λειτουργικό σύστημα. Οπότε, αν έχεις επιχείρηση ή είσαι επαγγελματίας και δεν θες επιπλέον ρίσκο ή απλώς δεν αντέχεις άλλο τη Microsoft, τότε υπάρχουν δύο πολύ καλές εναλλακτικές. Η κάθε μία έχει νόημα ανάλογα με το τι θες να κάνεις και ποιες εφαρμογές χρειάζεσαι. Και το συγκεκριμένο βίντεο θα εστιάσει κυρίως σε λύσεις για δημιουργούς που χρησιμοποιούν εφαρμογές για video editing, audio production, post-production και 3D graphics. Και οι διαθέσιμες λύσεις που προτείνω είναι φυσικά το macOS και το Linux. Το macOS είναι πάρα πολύ εύχριστο και φιλικό προς το χρήστη. Αν είστε άνετοι με τα Windows, δεν θα έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα για να συνεχίσετε στο macOS. Το καλό με το macOS είναι ότι διαθέτει αρκετό software για επαγγελματική χρήση, ειδικά για δημιουργούς. Υπάρχουν όμως και εφαρμογές που δεν τρέχουν στο macOS, όπως για παράδειγμα το 3D Studio Max. Ενώ το macOS είναι ένα ικανότατο λειτουργικό για μουσική παραγωγή, graphics design, φωτογραφία, video editing και πολλά ακόμη δημιουργικά workflows, στα 3D graphics τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Για απλά έως μεσαία 3D projects μπορεί να σταθεί πολύ καλά. Προσωπικά όμως δεν θα το επέλεγα ως πρώτη λύση για βαριά επαγγελματική δουλειά, όπως απαιτητικά simulation σε Houdini ή μεγάλα projects σε Unreal Engine. Σε αυτά τα σενάρια η ισχύ της GPU, η υποστήριξη CUDA και η γενικότερη συμβατότητα με επαγγελματικά 3D pipelines παίζουν πολύ μεγαλύτερο ρόλο. Όχι επειδή το λειτουργικό δεν είναι ικανό, αλλά επειδή σε αυτές τις περιπτώσεις μία dedicated GPU μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Βέβαια, όσο περνάει ο καιρός και οι επεξεργαστές της Apple αυξάνονται σε ισχύ, η κατάσταση γίνεται συνεχώς καλύτερη. Όσο αφορά το Linux, υπάρχουν πολλές διαφορετικές διανομές διαθέσιμες, ή distros όπως λέγονται συχνά, για κάθε σκοπό, από gaming μέχρι visual effects. Έχει όμως τις ιδιαιτερότητες του και απαιτεί περισσότερες γνώσεις. Προσωπικά θεωρώ ότι αξίζει να επενδύσετε χρόνο σε αυτό, γιατί δεν είναι τόσο τρομακτικό όσο ακούγεται. Πλέον, υπάρχουν διανομές Linux που είναι αρκετά φιλικές προς το χρήστη, με γραφικό περιβάλλον, εύκολη εγκατάσταση και καλή υποστήριξη hardware. Οπότε η τεχνική γνώση που χρειάζεται κάποιος για να ξεκινήσει με Linux δεν είναι πλέον τόσο μεγάλο εμπόδιο όσο ήταν παλαιότερα. Θα μιλήσουμε περισσότερο για Linux παρακάτω. Προς το παρόν, πάμε να δούμε ποιο λειτουργικό είναι κατάλληλο για κάθε εφαρμογή. Ξεκινάμε με το video editing. Εδώ υπάρχουν δύο βασικές επιλογές, αλλά η σωστή λύση εξαρτάται από την εφαρμογή που χρησιμοποιείτε. Αν δουλεύετε με τη σουίτα της Adobe και χρησιμοποιείτε το Adobe Premiere για μοντάζ, τότε το macOS είναι η πιο λογική επιλογή. Οι εφαρμογές Adobe δεν διατίθονται επίσημα για Linux. Μπορεί να υπάρχουν τρόποι να τις τρέξει κάποιος μέσω Wine ή Virtual Machine, αλλά αυτό ουσιαστικά ακυρώνει το σκοπό, ειδικά αν μιλάμε για επαγγελματικό workflow, όπου χρειάζονται σταθερότητα, επιδόσεις και πλήρη συμβατότητα. Το macOS πλέον είναι αρκετά προσβάσιμο, με μηχανήματα της Apple να ξεκινούν περίπου από τα 700€, ενώ συχνά υπάρχουν αρκετές προσφορές σε προηγούμενες γενιές. Ένα Mac με M2 ή M3 είναι απόλυτα ικανό για 4K editing, ενώ ακόμη και τα νεότερα βασικά μοντέλα όπως το MacBook Neo μπορούν να καλύψουν απλό 4K editing
εφόσον το project δεν είναι ιδιαίτερα βαρύ. Όσο αφορά άλλες εφαρμογές για μοντάζ όπως το Avid Media Composer και το DaVinci Resolve, θα έλεγα και πάλι ότι το macOS είναι η πιο λογική λύση. Ως βασικός λόγος είναι ότι έχει πολύ καλή συμβατότητα με Hardware Accelerated Codecs και γενικά προσφέρει ένα πιο απροβλημάτιστο περιβάλλον εργασίας. Οπότε αν κάνετε video editing, η δική μου πρόταση είναι το macOS και επιπλέον θα έχετε πρόσβαση και στο Final Cut και στο Motion αν θέλετε να δουλέψετε με αυτά. Προσωπικά το setup που χρησιμοποιώ εδώ στο στούντιο τρέχει εδώ και χρόνια το DaVinci Resolve σε macOS, χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα και ο επεξεργαστής είναι ήδη 5 ετών, ένας M1. Τώρα, αν δεν μπορείτε να πάτε σε macOS και έχετε ήδη ένα δυνατό PC, μπορείτε να εγκαταστήσετε Linux, αλλά εκεί πρακτικά θα περιοριστείτε κυρίως στο DaVinci Resolve. Τα PCs με Nvidia GPUs είναι συνήθως τα πιο απροβλημάτιστα για Linux, ειδικά σε επαγγελματικές εφαρμογές που βασίζονται σε GPU acceleration. Φυσικά υπάρχουν και άλλες λύσεις όπως Kden Live και προσωπικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει αρκετά ώστε να εκφέρω άποψη. Για φωτογράφους, η λύση που προτείνουν είναι και πάλι το macOS. Η σουίτα της Adobe με Photoshop και Lightroom είναι διαθέσιμη κανονικά, όπως και το Capture One. Το macOS προσφέρει επίσης πολύ καλή συμβατότητα με κάμερες για tethering, ενώ αν ασχολείστε με εκτυπώσεις υπάρχουν διαθέσιμοι drivers για τους περισσότερους φωτογραφικούς εκτυπωτές. Εφαρμογές που συνοδεύουν τους εκτυπωτές όπως το Epson Print Layout ή το Canon Professional Print and Layout είναι διαθέσιμες για macOS, αλλά δυστυχώς όχι για Linux. Το ίδιο ισχύει και για RIPs ή εξειδικευμένες εφαρμογές εκτύπωσης που χρησιμοποιούνται σε fine art εκτυπώσεις με φωτογραφικούς εκτυπωτές, όπως το ImagePrint ή το Mirage. Αυτές οι εφαρμογές είναι διαθέσιμες για macOS, αλλά όχι για Linux. Γενικά, αν θέλετε το κεφάλι σας ήσυχο, το macOS είναι η καλύτερη λύση για φωτογράφους. Το setup που χρησιμοποιεί η Ελένη εδώ και χρόνια για φωτογραφία είναι το Mac Studio M2 με τις βασικές προδιαγραφές και είναι απόλυτα ευχαριστημένη. Για μουσική παραγωγή, μίξη, mastering ή audio post-production, η πρότασή μου είναι και πάλι macOS. Έχει μεγαλύτερη συμβατότητα με audio interfaces, πολύ καλή σταθερότητα και γενικά είναι ένα προβλημάτιστο περιβάλλον εργασίας. Στο macOS υπάρχει μεγάλη γκάμα από DAWs όπως το Pro Tools, Logic Pro, Ableton Live, Cubase, FL Studio και σχεδόν ό,τι άλλο μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Το ίδιο ισχύει και για τα περισσότερα plugins που μπορεί να χρειαστεί ένας επαγγελματίας. Το macOS φημίζεται επίσης για το πολύ καλό Core Audio, τις δυνατότητες routing που προσφέρει, καθώς και τη δυνατότητα δημιουργίας aggregate devices, δηλαδή συσκευών που συνδυάζουν εισόδους και εξόδους από πολλαπλά audio interfaces. Το πρόβλημα με το Linux είναι ότι ενώ υπάρχουν διαθέσιμα κάποια DAWs όπως το Reaper, δεν υπάρχουν όλα τα plugins που μπορεί να θέλει κάποιος να χρησιμοποιήσει. Επίσης, κάποια audio interfaces μπορεί να μην είναι πλήρως συμβατά ή να χρειάζονται περισσότερο ψάξιμο για να δουλέψουν σωστά. Γενικά, αν θέλετε να πάτε σε Linux, ελέγξτε πρώτα αν ο εξοπλισμός και το software που χρησιμοποιείτε υποστηρίζονται κανονικά. Αν όμως θέλετε κάτι πιο απροβλημάτιστο, τότε το macOS είναι η πιο ασφαλής λύση. Το setup που έχω στο στούντιο τρέχει από το 2004 σε macOS και τότε είχα ένα Power Mac G5, ενώ τώρα έχω ένα Mac Studio με M4 και όλα αυτά τα χρόνια δεν είχα ποτέ σοβαρό πρόβλημα. Τώρα, για 3D workflows με εφαρμογές όπως Unreal Engine, Maya, Houdini, Blender, οι απαιτήσεις σε GPU είναι πολύ μεγάλες. Τα Mac έχουν συγκεκριμένα πλεονεκτήματα, κυρίως λόγω της Unified Memory αρχιτεκτονικής. Για παράδειγμα, σε ορισμένα configuration, η GPU μπορεί να έχει πρόσβαση σε πολύ μεγάλη ποσότητα μνήμης, ακόμη και ως 512 GB, τουλάχιστον πριν την κρίση με τις μνήμες. Απ' την άλλη, οι κάρτες της Nvidia έχουν πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα σε επαγγελματικά 3D workflows, κυρίως λόγω του CUDA Acceleration, το οποίο χρησιμοποιούν πολλές επαγγελματικές εφαρμογές, render engines και simulation tools. Σε αυτή την περίπτωση, για σοβαρή δουλειά πάνω σε 3D graphics, animation, rendering και simulations, το λειτουργικό που θα πρότεινα είναι το Linux. Όμως, χρειάζεται επίσης προσοχή, γιατί δεν είναι όλες οι εφαρμογές διαθέσιμες. Για παράδειγμα, το 3D Studio Max ή το Cinema 4D δεν υπάρχει για Linux, όπως και το ZBrush, εφαρμογές της Autodesk. Γενικά, πέρα από το Maya, το Flame και το Matchbox δεν είναι διαθέσιμες για Linux. Αν θέλετε να τρέξετε AutoCAD ή Revit, το Linux δεν είναι για εσάς. Ευτυχώς όμως, όλα τα μεγάλα render engines όπως Arnold, V-Ray, Octane, Redshift και RenderMan τρέχουν κανονικά σε Linux. Το Embergen που χρησιμοποιώ προσωπικά έχει επίσης native υποστήριξη για Linux. Αντίθετα,
Το Gaia, που είναι Landscape Generator, δεν διαθέτει έκδοση για Linux. Γι' αυτό προτείνω να ελέγξετε προσεκτικά αν οι εφαρμογές που χρησιμοποιείτε έχουν native υποστήριξη για Linux πριν αποφασίσετε να μεταφέρετε το workflow σας εκεί. Αν δεν γνωρίζετε πολλά για Linux, θα κάνω μια εισαγωγή και θα σας πω ακριβώς τι έκανα εγώ στο στούντιό μου για να σετάρω τα 3D Workstation. Πριν από αυτό όμως, να αναφέρω ότι καταλαβαίνω ότι πολύ ίσως να είστε επιφυλακτικοί με το Linux. Κυρίως λόγω της τεχνογνωσίας που χρειάζεται, αλλά και λόγω της μη φιλικότητας προς το χρήστη. Και δεν έχετε άδικο. Τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο το macOS ή στα Windows, όπου πολλές φορές κατεβάζεις έναν installer, κάνεις μερικά κλικ και η εγκατάσταση ολοκληρώνεται. Παρ' όλα αυτά, προσωπικά πιστεύω ότι αξίζει να επενδύσετε λίγο χρόνο και να μάθετε τα βασικά. Σιγά σιγά η διαδικασία θα γίνει δεύτερη φύση. Εξάλλου, ο χρόνος που θα σπαταλήσετε για να διαμορφώσετε τα Windows είναι πάνω κάτω ο ίδιος και δεν μαθαίνετε και τίποτα χρήσιμο. Αλλά πάμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Καταρχάς, υπάρχουν πολλές διαφορετικές διανομές για Linux και κάθε μία έχει τα δικά της πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Το τι θα διαλέξετε εξαρτάται κυρίως από τη βασική χρήση που θέλετε να κάνετε. Υπάρχουν διανομές πιο κατάλληλες για gaming και άλλες που είναι πιο κατάλληλες για visual effects και επαγγελματικά workflows. Στα σχόλια του τελευταίου βίντεο μου γράψατε ότι χρησιμοποιείτε Ubuntu, Debian, Mint και άλλες διανομές. Πραγματικά σας θαυμάζω που δεν πτωηθήκατε και πετάξατε τη Microsoft έξω από το PC σας. Η δική μου επιλογή διανομής δεν είναι καμία από τις παραπάνω. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι η δική μου επιλογή είναι απαραίτητα η σωστή για όλους ή ότι πρέπει να επιλέξετε κι εσείς την ίδια. Είστε ελεύθεροι να επιλέξετε ό,τι διανομή επιθυμείτε. Απλά η διαδικασία που θα αναφέρω στη συνέχεια θα διαφέρει. Μετά από τη δική μου έρευνα και έπειτα από προτροπές άλλων επαγγελματιών της αγοράς, κατέληξα στο Rocky Linux ως διανομή για το 3D Workstation μου. Το Rocky Linux είναι ουσιαστικά μια Enterprise Linux διανομή συμβατή με το Red Hat Enterprise Linux, αλλά χωρίς το επιπλέον κόστος της εμπορικής συνδρομής. Είναι επίσης μια διανομή που χρησιμοποιείται σε επαγγελματικά VFX και post-production houses, όπου η σταθερότητα και η συμβατότητα με επαγγελματικές εφαρμογές έχουν μεγάλη σημασία. Η Autodesk για εφαρμογές όπως Maya και Flame προτείνει συγκεκριμένες εκδόσεις του Rocky Linux και διαθέτει και custom images που είναι ήδη προετοιμασμένα για τέτοια workflow. Για το Flame 2027 για παράδειγμα, η Autodesk αναφέρει υποστήριξη για Rocky Linux 8.10, 9.5 και 9.7. Η Blackmagic επίσης διαθέτει Rocky Linux images για το DaVinci Resolve, αλλά βασίζεται ακόμη στο Rocky Linux 8.6, το οποίο πλέον είναι σχετικά παλιό. Αν έχετε σύγχρονη GPU, πιο νέα από τους drivers που περιλαμβάνει το συγκεκριμένο image, προσωπικά δεν θα το συνιστούσα ως πρώτη επιλογή. Η ίδια η Blackmagic αναφέρει ως minimum Linux requirements το Rocky Linux 8.6 ή CentOS 7.3. Αυτό που έκανα εγώ ήταν να εγκαταστήσω το original image με Rocky Linux 9.7. Τη στιγμή που γράφετε αυτό το βίντεο, το νεότερο Rocky Linux είναι το 10.1. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτόματα πρέπει να επιλέξετε και το τελευταίο. Συγκεκριμένες εφαρμογές της Autodesk, όπως το Flame, θέλουν συγκεκριμένες εκδόσεις του Rocky Linux. Σε αυτή την περίπτωση το Flame είναι συμβατό με Rocky 9.7. Στο δεύτερο PC έχω εγκαταστήσει Rocky Linux 10.1 με όλες τις υπόλοιπες εφαρμογές εκτός από το Flame, το οποίο δεν είναι συμβατό με αυτή την έκδοση. Οπότε, αν χρησιμοποιείτε κάποιες από τις εφαρμογές που θα αναφέρω, θεωρώ ότι η 10.1 είναι επίσης μια πολύ καλή επιλογή. Η επιλογή ενός καθαρού image του Linux σημαίνει ότι πρέπει εμείς να εγκαταστήσουμε μόνοι μας τους NVIDIA drivers, καθώς και διάφορα άλλα απαραίτητα components. Αυτό προφανώς θέλει περισσότερο κόπο και περισσότερο ψάξιμο, αλλά κατά τη γνώμη μου αξίζει. Τώρα, πώς ξεκινάς να βάζεις Linux? Θα σας εξηγήσω τι έκανα εγώ για το δικό μου μηχάνημα. Αν γράψετε Rocky Linux 9.7 image στο Google, θα σας βγάλει στο repository του Rocky Linux. Χρησιμοποιούμε x86-64 επεξεργαστή, οπότε επιλέγουμε αυτό και στη συνέχεια κατεβάζουμε το DVD image. Οποιοδήποτε άλλο image δεν θα δουλέψει και θα χρειαστεί περισσότερα βήματα στην εγκατάσταση. Για να κάψουμε το image σε ένα στικάκι χρησιμοποίησα το Rufus στα Windows. Προσέξτε εδώ να μην επιλέξετε ISO mode, αλλά το DD mode που είναι bit by bit copy του ISO. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να αποφύγετε προβλήματα κατά την εγκατάσταση. Το επόμενο βήμα είναι να προετοιμάσετε το μηχάνημα. Η πρότασή μου είναι να χρησιμοποιήσετε ξεχωριστό NVMe, ειδικά αν θέλετε να κρατήσετε και τα Windows στο σύστημα. Πριν ξεκινήσετε την εγκατάσταση, σημειώστε προσεκτικά
όλους τους δίσκους που έχετε εγκατεστημένους στο PC. Κατά την εγκατάσταση, ο δίσκος στον οποίο θα εγκατασταθεί το Linux θα διαγραφεί πλήρως, μαζί με όλα τα δεδομένα που περιέχει. Οπότε, πριν προχωρήσετε, βεβαιωθείτε ότι γνωρίζετε ακριβώς ποιος δίσκος είναι ποιος και σε ποιον από αυτούς θα γίνει η εγκατάσταση του Linux. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να μην χάσετε δεδομένα κατά λάθος. Αν είστε στα Windows, μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για τους δίσκους του συστήματος στο Windows Disk Management ή στο BIOS. Το επόμενο βήμα είναι η προετοιμασία του BIOS και εκεί θα πρέπει να απενεργοποιήσετε το Secure Boot. Υπάρχει η δυνατότητα να το αφήσετε ενεργοποιημένο, αλλά θέλει έξτρα βήματα, οπότε προσωπικά το απενεργοποίησα. Επίσης, απενεργοποιήστε την ενσωματωμένη κάρτα γραφικών του επεξεργαστή αν υπάρχει. Στη δική μου περίπτωση δημιούργησε μεγάλα προβλήματα κατά την εγκατάσταση λόγω conflicts με τους NVIDIA drivers. Για να είστε σίγουροι, προτείνω να την απενεργοποιήσετε από το BIOS, ειδικά αν πρόκειται για Intel Integrated Graphics. Τέλος, προμηθευτείτε ένα ενσύρματο πληκτρολόγιο και ποντίκι για να χρησιμοποιήσετε κατά την εγκατάσταση. Στη συνέχεια, μέσω του BIOS Boot Manager, κάντε boot από το USB stick που μόλις δημιουργήσατε. Και λίγα δευτερόλεπτα μετά θα εμφανιστεί το boot menu. Και θα αρχίσετε σιγά σιγά να ακούτε λέξεις που είναι ορολογίες του Linux, οπότε θα εξηγώ λίγα πράγματα για να τις συνηθίζουμε. Το boot manager που θα δείτε μπροστά σας μόλις μπουτάρει το USB stick λέγεται grab. Έτσι νομίζω προφέρεται. Εκεί απλά επιλέξτε εγκατάσταση. Στη συνέχεια θα μεταφερθούμε στον installer με το γραφικό περιβάλλον. Ο installer αυτός λέγεται Anaconda. Και για να ξεκινήσει η εγκατάσταση, θα πρέπει πρώτα να διορθώσουμε όλα τα σημεία που εμφανίζονται με κόκκινη ένδειξη. Και ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε είναι πώς το Linux θα διαμορφώσει τον δίσκο. Εδώ οι default επιλογές, αν του πούμε να το κάνει αυτόματα, είναι λίγο προβληματικές. Το Rocky Linux συνήθως δημιουργεί 5 partitions κατά την εγκατάσταση. Τα δύο αφορούν το boot. Το ένα είναι EFI partition για την εκκίνηση του συστήματος και ένα είναι το boot, όπου βρίσκονται αρχεία που χρειάζεται ο bootloader. Αυτά θα τα αφήσω όπως έχει. Μετά υπάρχει το root partition. Αυτό φαίνεται ως forward slash, όπου εγκαθιστώνται το λειτουργικό σύστημα, οι drivers, οι βιβλιοθήκες και πολλές άλλες εφαρμογές. Επίσης υπάρχει το home, όπου βρίσκονται τα προσωπικά αρχεία του χρήστη, τα downloads, τα projects και οι ρυθμίσεις των εφαρμογών. Τέλος υπάρχει το swap, όπου λειτουργεί ως βοηθητικός χώρος μνήμης όταν χρειάζεται. Κάποιες από τις εφαρμογές όπως το Flame και το DaVinci Resolve εγκαθιστώνται αυτόματα στο root partition. Στην προεπιλεγμένη επιλογή, αυτό το partition είναι συνήθως πολύ μικρό για τέτοιου είδους εφαρμογές. Οπότε καλό είναι να του δώσουμε μεγαλύτερο μέγεθος εκεί για να είμαστε εξασφαλισμένοι. Το συγκεκριμένο σύστημα έχει 4 TB NVMe που τον πήρα πριν τις αυξήσεις στις τιμές 270 € και έχω ορίσει για root 1 TB, home 2,5 TB και τα υπόλοιπα είναι boot και swap. Αν έχετε μικρότερο δίσκο, απλά μοιράστε το χώρο βάσει με το τι εφαρμογές θα χρειαστεί να εγκαταστήσετε. Ίσως 300 με 400 GB για root και τα υπόλοιπα για home, αν έχετε για παράδειγμα 1 TB storage. Προσοχή εδώ, γιατί αν δεν φτιάξετε τα partitions σωστά, μετά είναι αρκετά δύσκολη η επιδιόρθωση του root partition. Μιλάω εκ πείρας. Στη συνέχεια, για να ξεκινήσει η εγκατάσταση, θα πρέπει να ορίσουμε λογαριασμό του χρήστη αλλά και το λογαριασμό του root. Και η εγκατάσταση θα ξεκινήσει. Και ναι, θα είναι και χωρίς διαφημίσεις. Το σύστημα μετά απλά θα μπουτάρει στο λειτουργικό. Όταν μπούμε για πρώτη φορά στο λειτουργικό, μπορεί να φαίνεται ότι όλα λειτουργούν κανονικά. Όμως, ο driver της κάρτας γραφικών δεν θα είναι ο σωστός για επαγγελματική χρήση. Το Rocky Linux θα χρησιμοποιήσει τον open source driver, που λέγεται Nouveau, ο οποίος λειτουργεί ως βασικός driver για NVIDIA κάρτες. Παρότι μπορεί να δώσει εικόνα και να επιτρέψει την εκκίνηση του συστήματος, έχει πολύ χαμηλότερες επιδόσεις από τον επίσημο NVIDIA driver και δεν προσφέρει την ίδια υποστήριξη για CUDA, επαγγελματικές εφαρμογές και GPU acceleration. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι η εγκατάσταση του κανονικού driver της GPU και θα μιλήσω συγκεκριμένα για NVIDIA drivers. Για AMD ή Intel θα πρέπει να κάνετε μόνοι σας έρευνα. Και ίσως αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, γιατί η εγκατάσταση δεν είναι ιδιαίτερα user-friendly. Στα Windows απλά κατεβάζουμε τον driver ή την bloatware εφαρμογή της NVIDIA και η εγκατάσταση γίνεται αυτόματα. Στο Linux όμως χρειάζεται λίγη παραπάνω προσπάθεια. Η διαδικασία μπορεί να διαφέρει ανάλογα με το σύστημα, τη διανομή, την έκδοση του kernel και την κάρτα γραφικών που έχετε. Δεν προτείνω απαραίτητα να ακολουθήσετε τα βήματα ακριβώς όπως τα έκανα εγώ. Χρειάζεται προσοχή και καλό είναι να κάνετε και τη δική σας έρευνα.
Αυτό που θα σας δείξω είναι η διαδικασία που ακολούθησα εγώ και δούλεψε στα δικά μου συστήματα. Στα δύο συστήματα που έχω χρειάστηκε πρώτα να απενεργοποιήσω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι το Wayland, που είναι ο πιο σύγχρονος display server που χρησιμοποιεί το Rocky Linux. Λόγω προβλημάτων που αντιμετώπισα, το απενεργοποίησα και γύρισα σε 6.11, το οποίο στην περίπτωσή μου ήταν πιο σταθερό για NVIDIA drivers και επαγγελματικές εφαρμογές. Όπως και χειροκίνητα, έπρεπε να απενεργοποιήσω το Nouveau, που είναι ο default open source NVIDIA driver που εγκαταστάθηκε με το installation. Κανονικά αυτό το αναλαμβάνουν οι NVIDIA drivers, αλλά στη δική μου περίπτωση δεν έγινε. Τώρα, για να εγκαταστήσουμε τον κανονικό driver, θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε το command line ή text mode κατά την εγκατάσταση. Και ξέρω ότι όλο αυτό μπορεί να φαίνεται τρομακτικό σε κάποιον χωρίς εμπειρία. Πιστεύω όμως ότι είναι ένα πολύ καλό και χρήσιμο skill και τελικά δεν είναι τόσο δύσκολο όσο δείχνει στην αρχή. Τα επόμενα βήματα θα τα πάω λίγο πιο γρήγορα, αλλά στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε ένα gist με το τι έκανα. Για να μπουτάρουμε σε text mode, κάντε reboot και στον grab που είναι ο boot manager πατάς E και προσθέτεις στο τέλος της γραμμής Linux το παρακάτω. Αυτό σημαίνει μην μπουτάρεις στο γραφικό interface, αλλά μπουτάρεις σε text mode. Δεν θέλουμε το Nouveau να φορτώσει για να το απενεργοποιήσουμε. Στη συνέχεια Ctrl-X για να μπουτάρουμε σε text mode. Πριν κάνω οτιδήποτε θα κάνω update το Rocky Linux και reboot. Μετά έκανα disable το Wayland που είναι ο Windows Manager και θα χρησιμοποιήσω το X11. Στη συνέχεια, αφού έβαλα τα repositories, εγκατέστησα τους drivers της NVIDIA. Και εδώ θέλει επίσης προσοχή για το τι driver θα επιλέξεις. Για κάρτες γραφικών με σύγχρονη αρχιτεκτονική από την Turing και μετά, δηλαδή από τη σειρά RTX 2000 και νεότερες, θέλετε τους Open Kernel NVIDIA Drivers. Για παλαιότερες αρχιτεκτονικές, συνήθως η σωστή επιλογή είναι οι Proprietary Drivers. Στη δική μου περίπτωση εγκατέστησα τους Open Kernel Drivers και οι οδηγίες που δίνω είναι για αυτούς. Παρ' όλα αυτά, καλό είναι να διαβάσετε και τον πλήρη οδηγό εγκατάστασης στη σελίδα του Rocky Linux, όπου υπάρχουν πολύ περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες ανάλογα με την περίπτωση. Και ναι, είναι ένα κατεβατό από εντολές, αλλά μη σας τρομάζει αυτό. Αν τις ακολουθήσετε προσεκτικά και καταλάβετε τι κάνει κάθε βήμα, η διαδικασία είναι διαχειρίσιμη και δεν θα χρειαστεί να την επαναλάβετε. Στο επόμενο βήμα, απενεργοποίησα το Nouveau, έκανα reboot και πιστοποίησα ότι οι drivers είναι εγκατεστημένοι. Τέλος, επανέφερα το Graphical Interface και είχα ένα σύστημα με τελευταία έκδοση NVIDIA drivers. Ξέρω, τρομακτικό, αλλά αποκτούμε νέα skills και αξίζει, γιατί στο τέλος θα έχουμε ένα πίστευτα efficient και αξιόπιστο λειτουργικό σύστημα χωρίς ενοχλήσεις και διαφημίσεις. Τώρα, όσο αφορά τις εφαρμογές, κάθε εφαρμογή χρειάζεται διαφορετική διαδικασία για την εγκατάσταση. Και πάλι μη σας τρομάζει αυτό. Για να εγκαταστήσω το Resolve, χρειάστηκε να εγκαταστήσω πρώτα ένα dependency για mouse cursors. Στη συνέχεια, κατέβασα τους installers του Resolve και Fusion από την Blackmagic και τους εγκατέστησα. Απλά πας στα downloads με CD downloads και τρέχεις το installer script. Αυτού του είδους script της εγκατάστασης είναι κάτι που συνηθίζεις. Και το Resolve και Fusion είναι πλέον εγκατεστημένα και ανοίγουν σε δευτερόλεπτα. Για το Houdini εγκατέστησα τον launcher της Side Effects και μέσω αυτού το Houdini. Για το Blender επίσης πολύ απλή, απροβλημάτιστη εγκατάσταση. Απλά extract το tar που είναι format συμπίεσης σαν το zip και το rar και μετά εγκατάσταση. Για την Unreal δεν υπάρχει ο launcher της Epic, ευτυχώς, αλλά κατεβάζεις το αρχείο και το αποσυμπιέζεις στην τελική τοποθεσία στο δίσκο. Εγώ έχω ένα φάκελο στο Home Partition που ονομάζω Applications και εκεί τα ρίχνω όλα. Για μικρότερες εφαρμογές, όπως το VLC, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Flatpak, που είναι ένας ακόμη τρόπος για να εγκαταστήσετε εφαρμογές στο Linux. Στο FlatHub ψάχνετε την εφαρμογή που σας ενδιαφέρει και ακολουθείτε τις οδηγίες. Και η εγκατάσταση του Steam δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Απλά χρησιμοποίησα το Flatpak για να το εγκαταστήσω και μετά μέσω του Steam εγκατέστησα το Substance Painter και Substance Designer, που οι Steam εκδόσεις τους υποστηρίζουν Linux, ενώ οι συνδρομητικές όχι, τουλάχιστον για απλούς χρήστες. Adobe. Μία ακόμη εφαρμογή που χρησιμοποιώ είναι το Affinity και δεν υπάρχει native έκδοση για Linux. Απλά μπορεί να εγκατασταθεί μέσω Wine. Κατεβάζουμε απλά το AppImage και το τρέχουμε. Και έτσι έστησα το σύστημά μου. Πλέον μπορώ να δουλέψω άνετα, χωρίς ενοχλήσεις, απόλυτα νόμιμα,
χωρίς περίεργα light images στο Windows, debloating tools ή μη νόμιμες enterprise εκδόσεις. Το σύστημα είναι πραγματικά πολύ γρήγορο, ειδικά σε εφαρμογές όπως το Houdini. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που το Linux χρησιμοποιείται τόσο έντονα σε επαγγελματικά VFX περιβάλλοντα. Προσφέρει σταθερότητα, πολύ καλή αξιοποίηση του hardware και συμβατότητα με τα μεγάλα επαγγελματικά εργαλεία του χώρου. Σε Unreal δεν το έχω δοκιμάσει πάρα πολύ, αλλά ξέρω ότι δεν είναι όλα τα plugins που βρίσκουμε στο Fab συμβατά. Καλό είναι να τσεκάρετε αν αυτά που χρησιμοποιείτε είναι συμβατά με Linux πριν το επιλέξετε. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος με αυτή την απόφαση να μεταφέρω τα 3D Workstations στο Linux. Η όλη διαδικασία πήρε 2 μέρες, με τις εγκαταστάσεις των εφαρμογών μαζί, αλλά την επόμενη φορά θα μπορώ να το κάνω στο μισό χρόνο. Έτσι κι αλλιώς, για να κάνεις deploy τα Windows χρειάζεται τον ίδιο χρόνο να αφιερώσεις. Τέλος, είμαι πλέον 80% χωρίς Windows, με το μόνο που μένει σε Windows να είναι το calibration laptop μου, που εκεί δεν έχω επιλογή, αφού οι εφαρμογές δεν υπάρχουν ούτε σε Mac ούτε σε Linux και κάποια από τα όργανα που χρησιμοποιούμε δυστυχώς έχουν 32-bit drivers που κάνει το πράγμα ακόμη πιο περίπλοκο. Αλλά έτσι κι αλλιώς φτιάχνω το δικό μου calibration software ως native Mac εφαρμογή, οπότε οι μέρες του είναι μετρημένες. Το άλλο μηχάνημα που τρέχει Windows είναι το gaming PC μου στο σπίτι και πολύ θα ήθελα να δω έναν gaming YouTuber να φτιάξει ένα παρόμοιο βίντεο για το πώς να στήσουμε Linux σύστημα για gaming. Τέλος, σας προτείνω χωρίς καμία επιφυλάξη, αν οι εφαρμογές σας υποστηρίζονται στο Linux, να το εγκαταστήσετε και είμαι σίγουρος ότι δεν θα το μετανιώσετε καθόλου. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!